Καλησπέρα. Καλησπέρα σου. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς ήρθατε. Αρχικά μπορείτε να μας πείτε το όνομά σας, κάποια στοιχεία που γεννηθήκατε? Βεβαίως. Εγώ λέγομαι Λιλίκα Κοέν. Γεννήθηκα στη Λάρισα. Είμαι Ελληνίδα Εβραία. Οι γονείς μου γεννηθήκαν στη Λάρισα. Και όταν ήμουνα 6 ετών παιδί, ξεκίνησε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Έχω και έναν αδελφό και μια αδελφή, γεννήθηκε μετά τον πόλεμο η αδελφή μου. Ένα βράδυ ο μπαμπάς μου μας πήρε με τη μαμά μου αγκαλίτσα και μας είπε ότι πρέπει να φύγουμε από αυτή την πόλη. Γιατί μπαμπά? Γιατί γίνεται πόλεμος. Και θα πάμε σε ένα άλλο μέρος, μη στεναχωριέστε. Σαν παιδάκια βέβαια, ανησυχήσαμε. Πότε έγινε αυτό? Αυτό έγινε το 1944, 43, 6 χρονών παιδί μου. Και την επομένη το πρωί, οργανωμένη αυτή η έξοδος, ο μπαμπάς μου είχε φέρει 2 κάρα, ένα για την οικογένειά του και ένα για τους γονείς της μητέρας μου και τα αδέρφια της. Ανεβήκαμε στα κάρα και φύγαμε. Ήταν Οκτώβριος νομίζω, γιατί είχε πολλές βροχές. Κάπου στο κάρο μας τυλίξαν με ένα πάπλωμα, τα 2 παιδάκια. Ξεκινήσαμε. Πού θα πάμε? Στο άγνωστο. Στο πρώτο, προς Καρδίτσα, την πόλη Καρδίτσα. Ξεκινήσαμε, φτάσαμε στο πρώτο χωριό, βέβαια είχε άσφαλτο. Ο μπαμπάς μου ρωτάει τι μπορούμε να κάνουμε, να φύγετε, εδώ έρχονται οι Γερμανοί. Ταξιδεύαμε νύχτα, από νύχτα σε νύχτα. Την ημέρα στεκόμασταν στα χωράφια. Στο δεύτερο χωριό το ίδιο. Στο τρίτο το ίδιο. Τέταρτο, πέμπτο, έκτο. Κανένας πρόεδρος δεν δεχόντουσαν να μείνουμε, γιατί οι Γερμανοί είχαν βγάλει μια εντολή ότι θα κάψουμε το χωριό όσοι θα κρατήσουν Εβραίους στο χωριό, όποιο χωριό κρατήσει. Τελικά, 8 μέρες στα κάρα, ο Καροτσέρης είπε δεν αντέχουν άλλο τα άλογα. Το λένε τον μπαμπά μου το λέγανε Αρών και τη μαμά μου Ρασέλ. Τι θα κάνουμε? Έχει ένα μικρό χωριό εδώ πιο πάνω. Τουλάχιστον πήγαινε μας εκεί. Δεν μπορούμε να μείνουμε στα χωράφια. Την επομένη το βράδυ ξεκινήσαμε και αυτό το χωριό που λέγεται Πέτρινος. Παρέλειψα να σας πω ότι στο δρόμο έπεσε ο αδελφός μου από το κάρο. Ήταν νύχτα. Εγώ επειδή ήμασταν αγκαλίτσα, το κατάλαβα και φώναξα. Μαμά, μπαμπά, έπεσε ο Ιακώβ. Και τότε σταθήκαμε εκεί τη νύχτα, ζητήσαμε βοήθεια από αυτό το χωριό που ήταν κοντά μας. Ήρθαν οι χωριανοί με τις λάμπες, με τα σκυλιά τους, με τα μπαστούνια τους, μαγκούρες που τα λέγανε. Τον βρήκανε τον αδελφό μου, ευτυχώς κοιμότανε μες στη λάσπη. Τον πήραμε, μας φιλοξένησαν σε αυτό το χωριό και μείναμε εκεί και την επομένη μέρα. Μετά ξεκινήσαμε για το χωριό Πέτρινος, που δεν το γνωρίζαμε καν. Ο μπαμπάς μου λόγω του επαγγέλματος 2-3 χωριά τα γνώριζε και έτσι ξεκίνησε προς τα κύρια την κατεύθυνση, προς την Καρδίτσα. Αλλά ήταν φόβος να μείνουμε. Φτάσαμε στον Πέτρινο νύχτα. Πάντα, όπως ξέρετε, στα χωριά έχει σκυλιά. Φωνάζαν τα σκυλιά, όταν είδαν τα κάρα, βγήκαν ο κόσμος έξω. Ο Καροτσέρης λέει, θέλουμε βοήθεια. Έρχονται οι άνθρωποι, μας πήραν 3 η ώρα τη νύχτα. Μας φιλοξένησαν. Και το πρωί, λέει ο μπαμπάς μου, το πρόβλημά μας είναι αυτό. Το πρωί, κύριε Αρών, το πρωί, τώρα θα φάτε, θα ησυχάσετε
Το πρωί θα τα πούμε. Ξημέρωσε ο Θεός την ημέρα, μαθεύτηκε στο χωριό ότι ήρθαν 2 κάρα με ξένους. Τώρα πώς έγινε και πήγε ο μπαμπάς μου στην κοινότητα, κάπως ο μπαμπάς μου, η θεία μου, και μιλήσανε και είπε ο μπαμπάς μου, είμαστε 8-9 άτομα. Δεν θέλουμε τίποτα, απλώς να μην μιλήσετε ότι είμαστε Εβραίοι. Είμαστε Εβραίοι, σας το αναφέρω. Δεν μιλήσανε. Ήταν εκεί και ο παπάς, και ο δάσκαλος, ο πρόεδρος. Ήταν και κάτι παλικάρια που λεγόντουσαν αντάρτης. Εγώ σαν μικρό παιδί δεν καταλάβαινα τίποτα. Θα τους κρατήσουμε με μια φωνή ο παπάς. Πού θα τους βάλουμε, δεν έχουμε σπίτι. Λέει το ένα παλικάρι, θα τους δώσω εγώ την αποθήκη μου. Έτσι έγινε. Η αποθήκη αυτή ήταν αποθήκη που έμενε το παλικάρι αυτό όταν ήταν στο χωριό και πολύ διάστημα ήταν στο βουνό και δίπλα το άλογο. Λέει ο μπαμπάς μου, ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν ξέρω πώς θα σας ευχαριστήσω. Πώς θα γίνει να γίνει κατοικήσιμο. Όλοι οι χωρικοί φέραν ό,τι παλιό ξύλο είχαν, παλιά λαμαρίνα. Ο μπαμπάς μου, καθώς ήταν μαρακός, μπόρεσε και το έκανε κατοικήσιμο. Με λαμαρίνες, με ξύλα, με σύρμα, με οτιδήποτε. Μας το παλάμισαν και κάτω και μια λάμπα να μπούμε. Αλλά θέλουμε κάτι από εσάς, λέει ο πρόεδρος. Μόλις περνάει το μεσημέρι, θα κλείνεστε μέσα. Ναι, λέει ο μπαμπάς μου. Ναι. Ο χώρος ήταν έτσι, όλο αυτό ήταν να κοιμόμαστε έτσι όλοι. Πίσω από την αποθήκη έκανε ο παπάς μου με λαμαδίνης μια πρόχειρη τουαλέτα, ένα υπόστιγο έτσι να κουμπίσει η μαμά μου μια κατσαρόλα. Εντάξει. Μείναμε εκεί. Το χωριό μας αγάπησε. Θέλεις με τη συμπεριφορά του πατέρα μου, της μητέρας μου. Ο μπαμπάς μου τους είπε, ό,τι θέλετε θα σας επισκευάσω. Αρκεί, δεν θέλω λεφτά, δεν είχε ο κόσμος τότε. Ήταν είδος με είδος το λέγανε. Αρκεί 2 ψωμιά, 2 καρδέλια ψωμί, μια κατσαρόλα φαγητό. Αυτό θέλω, εγώ θα σας κάνω ό,τι θέλετε, αρκεί να ζήσουμε. Και έτσι έγινε. Η μαμά μου ήταν μοδίστρια. Άρχισε να ράβει όλο το χωριό. Γνωριστήκαμε, αγαπηθήκαμε. Ο δάσκαλος είπε, γιατί να είναι αυτό το κοριτσάκι στο σπίτι, είμαι κλεισμένη μέσα. Θα το πάρει στο σχολείο. Τον αδελφό μου όχι, ήταν μικρός, θα μην κάνει φασαρία. Τον κρατούσαν οι παππούδες μέσα σε αυτό το χώρο. Μας αγάπησαν, τους αγαπήσαμε και θέλω να σας πω ότι αυτή η αγάπη υπάρχει ακόμη, που οι άνθρωποι που μας σώσανε δεν υπάρχουν, όπως δεν υπάρχουν και οι γονείς μου. Έχουν φύγει από τη ζωή και οι γονείς μου. Κάποια στιγμή πέρασε ένας χρόνος. Από αυτό το χωριό περνούσε ένα αγριογούρνο κάθε απόγευμα. Έπρεπε να είναι όλο το χωριό μέσα στα σπίτια. Το φοβόντουσαν αυτό το αγριογούρνο. Ο μπαμπάς μου το είχε ακούσει, εμείς ήμασταν μέσα όλη η οικογένεια. Ο μπαμπάς μου δούλευε και γύριζε ό,τι ώρα τελείωνε. Εκεί όπως ήταν με την τσάντα του,
λινάτσας από τσουβάλι με τα εργαλεία, βγάζει ένα σκεπάρι στο χέρι του. Βλέπει, απέναντί μας ήταν μια οικογένεια με 4-5 παιδιά, ξέχασα να σας πω. Και παίζαμε εμείς τα παιδάκια. Βλέπει το ένα παιδί, ήταν στην αυλή, δεν κατάλαβε πώς βρέθηκε στην αυλή και δεν το πήρε η μαμά του μέσα. Τρέχει το αγοργούρνο όπως περνούσε, πάντα είχε ένα δρομολόγιο αυτό. Από τη βρύση του χωριού περνούσε μπροστά από την αποθήκη και έφευγε σε άλλο μέρος. Στα χωράφια, ας το πούμε, έφευγε από το χωριό. Χύμεξε πάνω στο παλικάρι, αυτό, παιδάκι 10 χρονών. Παίρνει ο μπαμπάς μου το σκυπάρι, το δίνει μία, δεν το φοβήθηκε, παρόλο που ήταν 3 φορές μεγαλύτερο από τον μπαμπά μου. Το δίνει μία το σκυπάρι στο πόδι, το κούτσενε, το αγριογούρνο, έφυγε το αγριογούρνο, το παιδί σώθηκε όμως. Δεν πρόλαβε να το δαγκάσει στο πόδι. Χαρά μεγάλη οι γονείς, είχαν 4-5 παιδιά η οικογένεια αυτή, χαρά μεγάλη που ο μπαμπάς μου μπόρεσε και έκανε κάτι, ας το πούμε. Μπόρεσε και έκανε κάτι, όχι μεγάλο πράγμα. Αλλά το είπε μέσα, το θέλω, πρέπει να κάνω κάτι. Εγώ και αυτό το παιδί είμαστε εδώ.